στο flashback. Χρόνια πολλά. Πάει ο παλιός ο χρόνος. Πάει, φεύγει, τέλος. Δεν γυρνάει πια. Λίγοι ίσως είναι αυτοί που λυπούνται που φεύγει ο παλιός ο χρόνος. Οι περισσότεροι χαίρονται. Η ελπίδα πάντα φωλιάσει μέσα μας, περιμένοντας κάτι καλύτερο. Μεσάνυχτα 31 Δεκεμβρίου. Τραγούδια, χαρές, ευχές, οι καμπάνες κτυπούν, τα πυροτεχνήματα φωτίζουν τον ουρανό. Ό,τι διαθέτουμε σε φως και ήχο το χρησιμοποιούμε για να υποδεχτούμε τον νέο χρόνο. Για να υποδεχτούμε την ελπίδα. Την ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο. Ο παλιός έχει αφήσει πίκρες, γιατί πάντα τα κακά θυμόμαστε. Έρχεται ο νέος. Έρχεται ο Άι Βασίλης με δώρα και ευχές. Όλα για το νέο. Τίποτα για τον παλιό. Ο Άι Βασίλης συμβολίζει το καλύτερο αύριο. Τα παιδάκια περιμένουν τα δώρα τους. Οι ερωτευμένοι, οι γέροι, οι νιόπαντροι, οι άρρωστοι, οι μοναχικοί, οι φυλακισμένοι, όλοι περιμένουν κάτι. Περιμένουν τον Άι Βασίλη τους. Ελπίζουν να τους φέρει ένα καλύτερο αύριο. Υποδέχονται τον νέο χρόνο γιατί πιστεύουν για κάτι καλύτερο στη ζωή τους. Γι' αυτό και πολλοί τζογάρουν. Για το καλό του χρόνου λένε. Χαρτιά, ρουλέτα, λαχεία, τυχερά παιχνίδια, ακόμα και οι ανίδροι δοκιμάζουν. Τα καζίνο, τα πρακτορία προπό και των άλλων τυχερών παιχνιδιών, όλοι οι χώροι που έχουν σχέση με αυτά, γεμίζουν από κόσμο. Κάποιοι κερδίζουν, άλλοι μένουν με το όνειρο, άλλοι χάνουν. Ο χρόνος φεύγει, ο χρόνος έρχεται, οι κακές αναμνήσεις χάνονται, οι θετικές σκέψεις εμφανίζονται. Δεν μπορεί, ήρθε η ώρα μας λέμε, θα πιάσουμε την καλή. Μακάρι το 2013 όλος ο κόσμος να πιάσει την καλή. Μακάρι η χώρα μας να βρει το δρόμο της. Μακάρι οι άστεγοι να βρουν την καμαρά τους. Μακάρι οι πεινασμένοι να βρουν ψωμί. Οι άρρωστοι να βρουν την υγειά τους. Τα παιδιά να βρουν το χαμόγελό τους. Μακάρι, μακάρι, μακάρι. Αυτά τα λίγα από εμένα την Άσια και το flashback. Χρόνια πολλά. Ευτυχισμένο το 2013. Εύχομαι η ευτυχία να χτυπήσει τις πόρτες όλων των Ελλήνων. Βρισκόμαστε στην Εραϊδοχώρα, εδώ στο πάρκο, στο Λουτράκι. Ο εξαίρετος δήμαρχος κ. Κώστας Λογοθέτης, εν μέσω κρίσης, βρήκε τρόπο και έκανε αυτό το ωραίο εορταστικό χωριό. Λοιπόν, εδώ στο Λουτράκι, στο πάρκο, μαζί με τον δήμαρχο του Λουτρακίου, κύριο Λογοθέτη. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Πείτε μας πώς ήρθε αυτή η ιδέα εδώ, η εορταστική ατμόσφαιρα, πραγματικά πολύ όμορφη. Καταρχάς, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ στο Λουτράκι, στο παραλιακό μας πάρκο, το Πάρκο Ειρήνης, με τη νέα του διαμόρφωση για αυτές τις γιορτές που περιμένουμε όλοι. Η ιδέα ήταν να κάνουμε ένα μεγάλο γεγονός τις ημέρες των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς, έτσι ώστε με στόχους πρώτον να χαρίσουμε λίγη χαρά που την έχουμε όλοι ανάγκη σε αυτό το γκρίζο περιβάλλον και δεύτερον να κάνουμε κέντρο το Λουτράκι, ίσως όχι μόνο στο νομό μας αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Είχαμε και την τύχη να έχουμε μια αίτηση ενός ιδιώτη ο οποίος ζήτησε να πάρει αυτή την δράση. Έτσι είμαι σε πολύ ευχάριστη να σας ανακοινώσω ότι ο Δήμος ουσιαστικά δεν ξοδεύει ούτε μισό ευρώ για αυτό το που βλέπετε πίσω μας. Οι στόχοι που θέλουμε να καλύψουμε είναι πολλαπλοί. Θα πω έναν, πέρα από τη χαρά που σας είπα πριν, που θέλουμε να δώσουμε στους δημότες μας και όχι μόνο. Θέλαμε να αναπτύξουμε ένα κοινωνικό προφίλ του Δήμου μέσα από αυτή τη δράση και μέσα από αυτές τις δράσεις εδώ. Έτσι, από τους 15 οικίσκους, 5 έχουν δοθεί σε διαφόρους συλλόγους εδώ, σε σχολεία, σε συλλόγους γονέων όλου του Δήμου, του ευρύτερου Δήμου, Λουτρακίου, Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων και βεβαίως και του Κοινωνικού Παντοπολίου.
Όπως στην έναρξη είχα πει, υπήρξε προσπάθεια να υπάρχει μια ομπρέλα μιας κοινωνικής δράσης ενός συλλόγου σε όλη αυτή την προσπάθεια. Η πρώτη μας επιλογή ήταν ο Σύλλογος Ελπίδα. Δέχτηκαν με πάρα πολύ χαρά αυτή την δική μας πρωτοβουλία, αλλά δυστυχώς δεν μπόρεσαν να βρίσκονται λόγω άλλων δραστηριοτήτων ανά την Ελλάδα εδώ. Έτσι, έχουμε βαφτίσει αυτό το χωριό όσο αφορά το κοινωνικό του προφίλ στο ειδικό μας σχολείο που έχουμε στα Ίστμια και στο κοινωνικό μας πρωτοβολείο, το κοινωνικό πρωτοβολείο του Δήμου. Πολύ όμορφα. Πείτε μας πόσο θα κρατήσει όλη αυτή η γιορτή και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό θα έλεγα βλέπουμε πολύ χαρούμενα πρόσωπα. Ναι. Κοιτάξτε, όλη αυτή η γιορτή ξεκίνησε στις 8 Δεκέμβρη και θα τελειώσει στις 12 Ιανουαρίου. Πράγματι είναι έτσι όπως το λέτε. Όπως σας είπα, παρά τις δύσκολες στιγμές που περνάμε όλοι μας, περνάει ο Δήμος μας, η χώρα μας, όλοι μας, οι οικογένειές μας, φροντίζουμε πραγματικά να σκορπίσουμε λίγη χαρά και λίγη, πώς να το πω, ικανοποίηση στους ανθρώπους που είναι δίπλα μας εδώ. Και θα το επαναλάβουμε, διότι το εγχείρημα φαίνεται να πιάνει τόπο. Έχει αγκαλιαστεί από όλους τους δημότες μας και όχι μόνο όπως είπα πριν. Και πραγματικά θα το επαναλάβουμε και με πιο δυνατό τρόπο, έχοντας μεγαλύτερες και περισσότερες δράσεις. Μου δίνετε την ευκαιρία να ευχαριστήσω όλους πραγματικά που συνέβαλαν στο να δημιουργηθεί αυτή εδώ η εικόνα για το πάρκο μας, το παραλιακό μας πάρκο, στο Λουτράκι. Να ευχαριστήσω όλους τους θεσμικούς παράγοντες, συλλόγους, μαθητές, γονείς, οι οποίοι συμμετέχουν μέσα σε αυτούς τους οικίσκους και πραγματικά δείχνουν τις δράσεις και τις δημιουργίες των μαθητών μας. Και εσάς βέβαια που είστε εδώ να καλύψετε όλη αυτή την δραστηριότητα. Σας ευχαριστώ πολύ. Και να ευχηθώ βεβαίως, έτσι είναι το πιο καλό, να ευχηθώ καλές γιορτές, υγεία κυρίως, και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε σε αυτές τις πιο συνθήκες να τα ξεπεράσουμε όλα και θα είμαστε όλοι καλά. Το ευχόμαστε και εμείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νεραιδοχώρα. Το όνειρο κάθε παιδιού. Ο δήμαρχος του Λουτρακίου, κ. Λογοθέτης, το πραγματοποίησε. Εν μέσω κρίσης, ο καλός δήμαρχος βρήκε τον τρόπο και εδώ στο Λουτράκι, στο πανέμορφο πάρκο, έδωσε μεγάλη χαρά στα παιδιά της περιοχής και όχι μόνο. Να τους δημιουργήσει τη δική τους νεραιδοχώρα. Τέλειο παγοδρόμιο, καρουζέλ, παιχνίδια πολλά, μουσική, χορός και πολύ τρέλα. Το flashback ήταν εκεί και όχι μόνο πήρε στιγμιότυπα από το χώρο και όχι μόνο πήρε συνέντευξη από τον δήμαρχο, αλλά ήταν εκεί όλοι οι συνεργάτες της παραγωγής που έγιναν μικρά παιδιά και γλέντισαν με την ψυχή τους. Σου φέτος είναι εδώ στο πάρκο, στο Λουτράκι, στην Νεραιδοχώρα. Δώσ' μας τις ευχές σου για ευτυχισμένα Χριστούγεννα. Πολύ ωραίο μέρος, πολύ ωραίοι άνθρωποι. Αυτό λέω καταρχήν. Βλέπω χαρούμενα παιδιά παρόλο την κρίση, παρόλο το δράμα που περνάνε οι μεγάλοι, και αυτό είναι μεγάλη ελπίδα αισιοδοξία. Οι καλύτερες ευχές για αυτόν τον τόπο και τους κατοίκους της. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Δίνετε χαρά σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Σας έχουμε και μία έκπληξη. Η κοπέλα που με βάφει τόσο υπέροχα είναι σήμερα κοντά μας και θα δώσει μία ευχή για τον Άι Βασίλη. Ευχή για τον Άι Βασίλη όχι, θα ευχηθώ όμως σε όλο τον κόσμο αγάπη και υγεία. Χρόνια πολλά σε όλους. Ευχαριστούμε Δημητράκη. Είμαστε στην Νεραιδοχώρα με την νεράιδα του χιονιού. Δώσ' μας μία ευχή για τα Χριστούγεννα. Πώς σου φαίνονται? Εύχομαι φέτος τα Χριστούγεννα να μην πάψουμε να χαμογελάμε και να πιστεύουμε στο όνειρο και στη μαγεία, γιατί πραγματικά υπάρχει. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλεις να κάνεις μια ευχή στον Άι Βασίλη για φέτος τα Χριστούγεννα? Ναι. Τι θα ευχηθείς? Να τον δω και να τον αγκαλιάσει. Σ' αρέσει? Ναι. Μπράβο αγάπη.
Τα τοξωτικά δεν λείπουν ποτέ από τα Χριστούγεννα. Δώσ' μας την ευχή σου για μια καλή χρονιά. Ευτυχισμένες γιορτές, να πάνε όλα καλά, υγεία στον κόσμο, ευτυχία και για τα μικρά παιδιά και για τους μεγάλους και να πιστεύουν στις νεράιδες και τα θαύματα γιατί όλα είναι πιθανά στον κόσμο μας, έτσι. Είμαι Ζυρκόνη τοξωτικό, σας εύχομαι ευτυχία με μια λέξη όλα και να περάσετε όμορφα σήμερα και τις υπόλοιπες μέρες στην ερεδοχώρα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά, να περάσετε. Τι ευχή θέλετε να κάνετε στον Άι Βασίλη? Εγώ πολλά δώρα. Ωραία, σαν τι θέλεις? Ας πούμε για παράδειγμα κούκλας. Πιστεύεις στον Άι Βασίλη? Ναι. Μπράβο αγάπη μου, εσύ? Εγώ θέλω να υπάρχει υγεία σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστούμε πολύ. Χριστούγεννα, παιδιά και καρουζέλ. Τι άλλο μπορούμε να ζητήσουμε από τα φετινά Χριστούγεννα? Είδαμε ήδη τον Άι Βασίλη, τα ξωτικά, τις νεράιδες και όλα αυτά τα καλά που διοργανώσανε σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ για αυτήν την υπέροχη εμπειρία. Η εξαίρετη φιλοξενία της οικογένειας Πολίτη και της υπεύθυνης μάρκετινγκ κυρίας Μαρούλη οδήγησαν τα βήματά μας για ακόμα μία επίσκεψη στο ξενοδοχείο Αλκαιών. Έτσι θα γυριστεί μετά τη χριστουγεννιάτικη εκπομπή εδώ και η πρωτοχρονιάτικη. Το υπέροχο αυτό ξενοδοχείο που παρουσιάσαμε και στην προηγούμενη εκπομπή μας δεν είναι μόνο εσωτερικοί χώροι. Είναι και οι θαυμάσιοι εξωτερικοί χώροι που μπορούμε να θαυμάσουμε και αυτούς. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. We're riding in a wonderland of snow. Giddy up, giddy up, giddy up, it's grand. Just holding your hand. We're gliding along with the song of a wintry fairyland. Our cheeks are nice and rosy and comfy, cozy are we. We're snuggled up together like two birds of a feather would be. And sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. There's a birthday party at the home of Farmer Gray. It'll be the perfect ending of a perfect day. We'll be singing the songs we love to sing without a single stop. At the fireplace while we watch the chestnuts pop. There's a happy feeling nothing in the world can buy when they pass around the coffee and the pumpkin pie. It'll never be like a picture framed by Maria and eyes. These wonderful things are the things we remember all through our lives. Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting, tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you home. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. We're riding in a wonderland of snow. Giddy up, giddy up, giddy up, it's grand. Just holding your hand. We're gliding along with the song of a wintry fairyland. Our cheeks are nice and rosy and comfy, cozy are we. We're snuggled up together like two birds of a feather would be. Let's take that road before us and sing a chorus or two. Come on, it's love. Λίγη μόδα από το παρελθόν. Ο Σύλλογος Ανεμόνη οργάνωσε την παρουσίαση της συλλογής ρούχων του Τίμη Παρίσι με κοσμήματα Πέτρα Κολεξιόν. Την παρουσίαση έκανε η ηθοποιός Νίνα Λεοτσάρη.
Κυρία Μπέλου, είστε πρόεδρος της Αμιμώνης. Η εκδήλωση σημερινή έχει γίνει για τους σκοπούς του σωματείου σας. Μάλιστα, για τους σκοπούς του σωματείου μας. Πρώτον, ότι θέλουμε οπωσδήποτε με την εκδήλωση αυτή να μας γνωρίσουν και να κάνουμε περισσότερους φίλους. Δεύτερον, ο λόγος είναι ότι πραγματικά μέσα από αυτή την εκδήλωση και με την πώληση των εισιτηρίων και με την πώληση των λαχνών να συγκεντρώσουμε κάποια χρήματα για τις ανάγκες λειτουργίας του κέντρου και των προγραμμάτων που πραγματοποιεί ο σύλλογός μας. Τι ακριβώς είναι ο σύλλογος? Ο σύλλογός μας είναι ο Πανελλήνιος Σύλλογος Γονέων Ατόμων με προβλήματα όρασης και πρόσθετες αναπηρίες. Είναι πανελλήνιος. Δυστυχώς για τα παιδιά μας ο αριθμός αυξάνεται και έτσι ως Πανελλήνιος που είμαστε απευθυνόμαστε σε όλη την Ελλάδα και πρέπει να σας πω μέσα από αυτό το βήμα ότι ήδη έχουμε ιδρύσει και ένα σύλλογο στη Θεσσαλονίκη. Εδώ είναι μια γυναίκα, μια αγωνίστρια με όλους αυτούς τους γονείς οι οποίοι πραγματικά έχουν σταθεί όπως πρέπει στα παιδιά τους και εμείς είμαστε εδώ για να στηρίζουμε αυτή την προσπάθεια την τόσο δύσκολη και αν θέλετε την προσπάθεια αυτή που είναι γεμάτη αγάπη. Την επίδειξή μας θα ολοκληρώσει ο γνωστός σε όλες μας σχεδιαστής Τίμης Παρίσης με τη νέα του κολεξιόν που πραγματικά μας κόβει την ανάσα για τον χειμώνα 2007-2008. Ένα ακόμη show, κύριε Παρίσι, πετυχημένο για ακόμη μια φορά για τους σκοπούς της Αμιμώνης. Ναι, είναι ο χειμώνας 2007-2008. Νομίζω ότι τα ρούχα ήταν αφιερωμένα για το σκοπό αυτόν. Δείχνουν τη γυναίκα έτσι πάρα πολύ glamour, μέσα βέβαια από την αφαίρεση. Τα ρούχα ήταν πάρα πολύ απλά οι γραμμές και αναδεικνύουν το κόσμημα. Δεν ήταν τα ρούχα πολύ φορτωμένα, πολύ κεντυμένα. Ήταν γραμμές εμπνευσμένες από την εποχή Art Deco Art Nouveau. Η επιλογή του κύριου Παρίσι ήταν τιμή για μας και τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα για αυτήν την παρουσίαση απόψε, γιατί κατενθουσίασε όλο τον κόσμο. Απόδειξε ότι ο κόσμος μας έμεινε πάρα πολύ ευχαριστημένος. Οι Ελληνίδες έχουν μάθει να ντύνονται όμορφα και κομψά. Βέβαια δεν έχει να ζηλέψει πλέον τίποτα η Ελληνίδα από την Ευρωπαία, γιατί είναι Ευρωπαία πλέον 100%. Έχουμε πολύ προσεγμένες Ελληνίδες. Τα υπέροχα νηφικά που βλέπουμε στην Πασαρέλα, οι δημιουργίες τους. Τα νηφικά είναι νηφικά που έχω βγάλει εγώ έτσι μια συγκεκριμένη τάση, αλλά για τις νύφες ειδικά μ' αρέσει να βλέπω ανάλογα με τον κάθε άνθρωπο που έχω απέναντί μου να δημιουργώ. Αυτό ήταν ενδεικτικά η δουλειά μου, αλλά δείχνω κάτι πολύ πιο συγκεκριμένο πάντα όταν έχω τον άνθρωπο που να τη σχεδιάσω ειδικά για το νηφικό του. Είναι αυτό που λέμε το ένα και μοναδικό κομμάτι κάθε δημιουργία σας. Το ένα και μοναδικό κομμάτι και χωρίς υπέρογκο κόστος.
Μαζί μας είναι ο κύριος Πέτρος Λέκας, Δημοτικός Σύμβουλος του Δήμου Κορινθίων, πρώην Δήμαρχος του Σαρονικού και μέλος της Διοίκησης του Συνδέσμου των Δήμων Ιαματικών Πηγών της Ελλάδος, έχοντας την ευθύνη της ανάπτυξης του ιαματικού τουρισμού και θερμαλισμού της Ελλάδας. Ας ακούσουμε τι είπε στον συνεργάτη μας, κύριο Παναγιώτη Βασιλάκο. Κύριε Λέκα, τι ακριβώς κάνετε για την ανάπτυξη του θερμαλισμού και των ιαματικών πηγών στο νομό μας? Καταρχήν, θέλω να μιλήσω γενικότερα για τον ιαματικό τουρισμό ή τον θερμαλισμό. Η Ελλάδα έχει πάρα πολλές ιαματικές πηγές που, κατά τη γνώμη μου, δεν έχουν αξιοποιηθεί για να προσφέρουν αυτή τη μεγάλη ανάπτυξη που χρειάζεται ο τόπος μας. Σε άλλες χώρες, στα Βαλκάνια, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και γενικότερα στον κόσμο, οι κυβερνήσεις, τα κράτη αξιοποιούν πάρα πολύ τον ιαματικό τουρισμό, που σήμερα λέγεται τουρισμός ευεξίας, με τα σπα, όλα αυτά, και είναι ένα από τα κυριότερα τουριστικά προϊόντα για ένα κράτος. Εδώ στο νομό Κορινθίας, ως γνωστόν, έχουμε δύο ιαματικές πηγές. Των Λουτρών της Ωραίας Ελένης, που εκεί ήμουν και εγώ δήμαρχος και τώρα είμαστε στο Δήμο Κορινθίων και στόχος μας είναι αξιοποίηση, και η ιαματική πηγή, η γνωστή του Λουτρακίου. Στόχος μας είναι να αξιοποιήσουμε τις δύο πηγές για να δημιουργήσουμε πλέον θερμαλιστικά κέντρα στο νομό που θα συμβάλλουν στην τουριστική ανάπτυξη. Πολύ ωραία. Πείτε μας όμως τώρα πώς γίνονται όλα αυτά πράξη. Πώς μπορούν να γίνουν όλα αυτά, να φύγουν από το χαρτί και να γίνουν ουσία, να πάρουν σάρκα και οστά? Καταρχήν χρειάζεται ένα master plan. Υπάρχουν άξονες και βήματα αξιοποίησης των ιαματικών πηγών. Πρώτον, βάσει του νόμου, θα πρέπει η πηγή να είναι πιστοποιημένη. Για να είναι πιστοποιημένη, θα πρέπει να έχει ανακηρυχθεί. Ήδη οι πηγές εδώ στην Ελλάδα έχουν ανακηρυχθεί, αλλά με ένα πρόσφατο νόμο του 2006 χρειάζεται από την αρχή αναγνώριση. Το ξεπερνάμε αυτό το θέμα και πολύ σύντομα, μέσα σε 4-5 μήνες, όλες οι ιαματικές πηγές της Ελλάδος θα έχουν αναγνωριστεί. Και μετά θα έχουμε και την πιστοποίηση για να έχουν πλέον διεθνή αναγνώριση, ώστε να προσελκύσουμε και πελάτες αλλά και επενδυτές από το εξωτερικό. Σε ό,τι αφορά τώρα τα Λουτρά της Ωραίας Ελένης στη ιαματική πηγή, εφόσον ολοκληρωθεί η διαδικασία με τις μελέτες της αναγνώρισης, γιατί η ανακήρυξη υπάρχει, και όταν λέω αναγνώριση, είναι αναγνωρισμένη, αλλά τέλος πάντων υπάρχει μια διάταξη του λεγόμενου νόμου Πετραλιά του 2006. Πλέον μετά την πιστοποιούμε και στόχος του Δήμου είναι με μια τροπολογία που έγινε το Φλεβάρι του 2012 από το Υπουργείο Τουρισμού, να μπορούν οι Δήμοι, η τοπική αυτοδιοίκηση, να μπουν στο παιχνίδι αξιοποίησης των ιαματικών πηγών. Και πώς θα γίνει αυτό? Με το να πάρει η τοπική αυτοδιοίκηση 40 χρόνια την παραχώρηση και μετά με ένα διεθνή διαγωνισμό να βρει τους επενδυτές, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί και από την Ελλάδα αλλά και από το εξωτερικό, να έρχουν να εκμεταλλευτούν αυτόν τον ιαματικό φυσικό πόρο και να κάνουν επενδύσεις, ξενοδοχεία με σπα και όλα αυτά. Αποκτάει Πελοπόννησος στην Κορινθία, άλλο ένα τουριστικό προϊόν μέσω του ιαματικού φυσικού πόρου που είναι εκτός από το Λουτράκι, έτσι θα έχουμε και την πηγή της Ωραίας Ελένης. Είστε καλός γνώστης του τουρισμού. Θα ήθελα να ακούσω προτάσεις για το νομό μας, μιας και βρισκόμαστε μια ανάσα από την Αθήνα, έτσι, σε ό,τι έχει να κάνει σε σχέση με την ανάπτυξη του τουρισμού. Η Κορινθία κάποτε τη λέγανε Καλιφόρνια της Ελλάδος, διότι έχει και την ποικιλομορφία, ο Θεός, πιστεύω, η φύση, απλόχερα, έδωσε πολλά θετικά σε αυτή την περιοχή, δίπλα στην Αθήνα, την αρχαία ιστορία της, Μυκίνες, η αρχαία Κόρινθος, εδώ στην Κορινθία, Νεμαία, τα αρχαία Νέμαια, τα Ίσθμια, εδώ στο Κιάτο,
η αρχαία Ιωνία, και έχουμε και τη φυσική ομορφιά της Ζήρια πάνω, την ορεινή Κοενθία, τα όμορφα χωριά τα Τρίκαλα, όλα αυτά, την Στυφαλία, μεγάλη έτσι, λοιπόν, το Λουτράκι, την πηγή της Ωραίας Ελένη με το γνωστό αυτό μύθο ότι πήγαινε η Ωραία Ελένη. Άρα μπορούμε, αξιοποιώντας όλα αυτά, βάσει ενός στρατηγικού σχεδίου, βάσει ενός σχεδίου αξιοποίησης όλων αυτών των συγκριτικών πλεονεκτημάτων που έχει ο νομός μας, μπορούμε να καθίσουμε σοβαρά όλοι οι παραγωγικοί φορείς μαζί με την τοπική αυτοδιοίκηση, με την περιφέρεια, με την περιφερειακή ενότητα και με το επιμελητήριο και να εξειδικεύσουμε αυτούς τους άξονες βήμα προς βήμα πώς μπορούμε να τα εκμεταλλευτούμε. Η Κορινθία έχει ωραία θάλασσα, ωραία βουνά, έχει την αγροτική γη που είναι και αυτό έτσι μια παράμετρος της τοπικής οικονομίας που για μένα είναι πολιτισμός, έτσι, το κρασί της Νεμαίας, η κορινθιακή σταφίδα, αυτά πρέπει να τα εκμεταλλευτούμε, να τα τυποποιήσουμε και να μπορέσουμε να τα βγάλουμε στο εξωτερικό. Αυτό το όμορφο λάδι που υπάρχει, έτσι, εδώ στην Κορινθία δεν αξιοποιείται. Και μετά ερχόμαστε στις όμορφες παραλίες μας. Το Βρακάτιο παράγει φοβερή παραλία. Προς το Ξυλόκαστρο, τα λουτρά της Ωραίας Ελένης. Και είμαστε πού, δίπλα στην Επίδαυρο. Είπαμε δίπλα στην Αθήνα, αλλά δίπλα και έχουμε πληθυσμό να έρχεται. Είμαστε δίπλα στην Επίδαυρο, στις Μυκίνες, σε τόσα έτσι. Και πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα. Να αξιοποιηθεί το λιμάνι της Κορινθού, να γίνει τουριστικό λιμάνι, να μπορέσουν να γίνει μαρίνα. Μια τελευταία ερώτηση. Πιστεύετε λοιπόν ότι ο τουρισμός, έτσι όπως είναι σήμερα, μπορεί να συμβάλλει ουσιαστικά στην έξοδο της Ελλάδος από την κρίση? Εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ εύκολο να ξεφύγουμε από την κρίση, όχι παίρνοντας μόνο αυστηρά μέτρα. Αν δεν υπάρχει ανάπτυξη, δεν μπορεί να ξεφύγεις. Μέσω της παραγωγικότητας μπορεί να δημιουργήσεις το πρωτογενές πλεόνασμα που λέμε, έτσι, να υπάρχει πλέον εσωτερικός πλούτος. Το κυριότερο που έχει να προσφέρει η Ελλάδα ποιο είναι? Ο τουρισμός. Θα πρέπει όλα τα μέρη της Ελλάδος να αξιοποιήσουν, αλλά να αποκτήσουν όμως και μια πιστοποίηση. Όταν ήμουν εγώ στη φιλοξένεια στη Θεσσαλονίκη, στην έκθεση, και μου ήρθαν πράκτορες σε μένα από την Αγγλία, να έρθουμε στην Ελλάδα. Είναι πιστοποιημένα και τα προϊόντα και όλα αυτά τα υδροθεραπευτήρια, αυτό. Ακόμα όχι. Άρα πρέπει να αποκτήσουμε μια ταυτότητα, τα πάντα, και να είμαστε εντάξει στις υποχρεώσεις μας. Τότε νομίζω ότι μπορούμε, όχι μόνο από την Ρωσία, όχι μόνο από την Ευρώπη, ή έτσι, και από τη μακρινή Κίνα να έχουμε το μεγάλο τουρισμό, που θα είναι, νομίζω, το πρώτο σκαλί και το στέρεο σκαλί για να ξεφύγουμε από την κρίση, γιατί χωρίς ανάπτυξη δεν θα ξεφύγουμε ποτέ από την κρίση. Μπορούμε, έχουμε όλα από το Θεό, από τη φύση και η γεωγραφική της θέση, έτσι, της Ελλάδος και της Κορινθίας, δίπλα στην Αθήνα, στην πύλη της Πελοποννήσου. Σήμερα είναι αυτή η κρίση, είναι ευκαιρία πλέον να δημιουργήσουμε ένα καινούριο αναπτυξιακό περιβάλλον και ένα τουριστικό περιβάλλον και για τον νομό μας. Και για την Κορινθία μας που την αγαπάμε πάρα πολύ. Κύριε Λέκα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Τι αγαπούν οι νέοι άντρες, μηχανές και γυναίκες? Ανακαλύψαμε στα αρχεία μας ένα βίντεο από μια φωτογράφηση γνωστής φίρμας μοτοσυκλετών με 14 πανέμορφα μοντέλα. Ας τις δούμε. So, for 1,000 reasons that I know, to share forever the unrest with all the demons
όμορφα σκυλάκια της προηγούμενης εκπομπής μας θέλουν να αποχαιρετήσουν το χρόνο μαζί μας. Ας τα απολαύσουμε λοιπόν. Χριστούγεννα ήρθαν πάλι. Ωραία. Χριστούγεννα ήρθαν πάλι. Ωραία, μανούλα μου. Ψωνίστε, μικροί μεγάλοι. Εντούκουκε, μέτρητα. Ναι. Θα έρθει ο αλογοσκούφης. Ντυμένος Άι Βασίλης. Θα έρθει κι η λυπητερή. Από πού? Από το τζάκι. Παιδιά. Ναι. Μπερδέ. Με ουρά. Λεφτά. Λεφτά. Ναι. Μέτρητα. Δοκιμάστε. Ψωνίστε. Αγοράστε. Παιδιά. Καλέ πάρτε καμιά γραβάτα. Ροκανίστε καμιά σφολιάτα. Κοτολέτα. Σοκολάτα. Ντουκουκέτα. Μετρητά. Νομίζω πως έχω μπλέξει. Τα δάνεια με έχουν αρμέξει. Για κάλτσα ποιος θα μου πλέξει. Εντούκουκε μέτρητα. Πούντα. Μπερδέ με ουρά. Λεφτά μέτρητα. Δοκιμάστε. Ψωνίστε. Αγοράστε. Παιδιά. Πάμε. Ευκαιρία για σιλουέτα. Θα τη βγάλω με ομελέτα. Κι αν λεπτύνω σαν την μπαγκέτα, μη μου πεις αρκετά. Ρε που πήγαν τα συνθηκάτα. Θα τσουρνέψω καμιά ντομάτα. Θα αρπάξω καμιά πατάτα. Εντούκουκε μέτρητα. Μπερδέ με ουρά. Λεφτά μέτρητα. Δοκιμάστε. Ψωνίστε. Αγοράστε. Παιδιά. Βουλευτάδες, μη μου μιλάτε. Μένα μη. Τραπεζίτες, μη μου κολλάτε. Αστυνόμοι, μη με βαράτε. Μη με βαράτε. Εντούκουκε μέτρητα. Βάντε. Vivere pericolosamente e dihos franco e classamente e piran de romo kingomenete e dukuke metrite. Ωραία Παρλιάνο. De me ura. Μανούλα μου. Μέτρητα. Δοκιμάστε. Ψωνίστε. Πού? Αγοράστε παιδιά. Θα φάμε. Θα πιούμε. Κι νηστικοί θα κοιμηθούμε. Ψωνίστε, μικρή μεγάλη. Ρε γλέντια. Χριστούγεννα ήρθαν πάλι. Πάλι! Χριστούγεννα ήρθαν πάλι. Πάλι! Ψωνίστε, μικροί μεγάλοι. Εντούκουκε. Ωραία μανούλα μου. Και ήρθε η ώρα. Το flashback και η ομάδα παραγωγής, η τραυματισμένη Μαργαρίτα, όπου ξεκίνησε αυτήν την εκπομπή στις 3 του Νοέμβρη, και εγώ που είμαι εδώ τώρα και παρουσιάζω τη τελευταία εκπομπή του έτους, σας ευχόμαστε καλή χρονιά. Το 2013 ας είναι μια ευτυχισμένη χρονιά για όλο τον κόσμο. Για όλους τους Έλληνες, για τους τηλεθεατές εκπομπής μας, για το κανάλι Ηλέκτρα, το κανάλι που μας δίνει χρόνο για να εμφανίζουμε τη δουλειά μας. Εύχομαι ακόμα στην εκπομπή μας να εμφανιστεί καλύτερη το 2013. Επίσης, τα 23 Πελοποννησιακά Καλυστεία, όπου τα οποία φύτρωσε το flashback,
να εμφανιστούν ακόμα καλύτερα. Καλή χρονιά!